Πες μου όταν είσαι έτοιμος, Εντάξει. Ξεκινάω, έτσι. Περίμενα να ξεκινήσω. Πρέπει να ξεκινήσεις και εσύ. Περίμενε. Πάμε. Περίμενε, Θάνο, περίμενε. Πιο μπροστά. Έλειωσα την πίτσα, ρε μάλλον. Κάτσε να γυρίσω. Περίμενε. Αυτό καλύτερα, δεν γίνεται. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Έτσι βάλε. Γιατί πιάσει και είναι θεϊκό, ρε μαλάκα. Πάμε. Συγγνώμη, είστε από Φάληρο? Ναι, πες μου, φίλε. Μήπως ξέρεις την οδό Κεφαληνίας? Γιατί θα έχω να παραδώσω το. Όχι, δεν το έκανα καλά, ρε πούστη. Δεν την έβγαλε καλά την πίτσα. Πάμε. Πάμε. Συγγνώμη. Δεν μπορώ, ρε μαλάκα. Δεν μπορώ, ρε μαλάκα. Έλα, πάμε ξανά. Ναι, ρε. Έλα, πάμε. Είναι κρύο έξω. Συγγνώμη. Έλα, πάμε γρήγορα. Κάτσε να μου φύγει εμένα. Πάμε. Συγγνώμη. Είστε από Φάληρο? Ναι, φίλε μου, πες μου. Την οδό Κεφαληνίας ψάχνω για να παραδώσω την παραγγελία. Πού είναι? Μη πες μου. Μη σταματάς το αυτοκίνητο, γιατί σταματάω κι εγώ. Δεύτερο φανάρι δεξιά. Ευχαριστώ. Πάμε. Συγγνώμη. Είστε από Φάληρο? Ναι, φίλε μου, πες μου. Έχω να παραδώσω μια παραγγελία. Ξέρετε που είναι η οδός Κεφαληνίας? Δεύτερο φανάρι αριστερά. Ευχαριστώ πολύ, φίλε μου, θα σου έδινα αλλά φεύγω. Έχω αργήσει, τι φεύγω. Έλα, άλλη μία. Συγγνώμη. Είστε από το Φάληρο? Ναι, φίλε μου, πες μου. Ψάχνω μια οδό την Κεφαληνίας για να παραδώσω την παραγγελία, ρε φίλε. Μήπως ξέρεις που είναι? Δεύτερο φανάρι αριστερά. Ευχαριστώ πολύ. Θα σου έδινα, αλλά είμαι ο Σούπερμαν και πρέπει να έχω αργήσει. Όλα κατά τα είπα. Όλα μαζί, ρε μαλάκι. Συγγνώμη, φίλε. Είσαι από Φάληρο? Ναι, φίλε μου, πες μου. Ξέρεις που είναι η οδός Κεφαληνίας? Γιατί? Έχω να παραδώσω μια special. Δεύτερο φανάρι αριστερά. Ευχαριστώ. Γελάει, Συγγνώμη. μήπως ξέρεις που είναι, είσαι από Φάληρο? Είχα στο νου μου τι να πω το άλλο, ρε. Είσαι από Φάληρο? Ναι, φίλε μου, πες μου. Ξέρεις που είναι η οδός Σπάρτης? Γιατί έχω να παραδώσω μια special. Για τις Σπάρτες, ρε. Τώρα μου ήρθε, ρε.
Δύσκολη δουλειά να είσαι ηθοποιός. Μια άλλη με την κάνω. Πάτε αυτό που να μην το χάσεις το από πάνω.